Κυρίες και κύριοι, οι κάλπες στήθηκαν και οι κάτοικοι ξεκίνησαν από πολύ νωρίς το πρωί να ρίχνουν τις ψήφους τους. Όλοι είναι χαρούμενοι σήμερα. Η ατμόσφαιρα είναι γεμάτη αισιοδοξία. Μοιάζει σαν να είναι όλοι νικητές. Εσείς τι ψηφίσατε? Εντάξει, τη θέλουμε τη μύτη μας, αλλά εντάξει, το έριξα στο πατίνι. Εσείς τι ψηφίσατε? Εγώ βασικά για το iPhone ήρθα, αλλά και το ταξίδι στην Ιταλία δεν θα με χάλαγε. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, δεν πρόκειται για εκλογές, αλλά για τον μεγάλο διαγωνισμό του The Espressionist. Η κάλπη σε καλεί. Και επειδή καλεί και εμένα, πάμε μέσα να ψηφίσουμε. Μεγάλος διαγωνισμός! Αγόρασε τα αγαπημένα σου προϊόντα από τα καταστήματα The Espressionist. Συμπλήρωσε τα στοιχεία σου στο κουπόνι συμμετοχής και μπες στην κλήρωση για να γίνεις ένας από τους 300 νικητές που θα κερδίσουν iPhone, Apple Watch, ηλεκτρικά πατίνια, ένα ταξίδι στη Ρώμη και άλλα πλούσια δώρα. Εσύ ακόμη να πάρεις μέρος? Η κάλπη σε καλεί.